Γεια σας παιδιά, Καπιτάν 75 εδώ και σήμερα παίζουμε sandbox. Θα σας κάνω... Οκ, θα κάνουμε έναν TNT, αλλά δεν ξέρω αν πετύχει. Θα πάρουμε γυαλί γιατί δεν έχει κάτι άλλο. Όχι. Μπαρούτι. Μπαρούτι είπα. Μπαρούτι. Α, κολλάει. Κολλάει. Ναι. Τι άλλο. Γιάννη, θα πάρεις γυαλιά ή θα τα χάσεις? Ας σβήσω λίγο εδώ. Έλα βάλτε Γεια. Είμαι ο Κάπτεν Τζόνις. Ναι, μαζί μας είναι και ο Κάπτεν Τζόνις. Αλλά θα φύγω. Τα λέμε guys. Θα βγάλω και ένα vlog. Όσοι θέλετε να μπείτε στο κανάλι μου θα το δείτε που θα φεύγω. Θα πάω Κόρινθ. Γεια σας. Να το βγάλεις, να το δω κι εγώ. Τώρα ας ρίξουμε... Αυτό πιάνει εύκολα φωτιά. Το πάνω από το μπαρούτι. Ας ρίξουμε κι άλλο λίγο. Μετά κι άλλο. Και πετρέλαιο, το ξέχασα. Πετρέλαιο. Εδώ ανακατεύεται κάπως και μπορεί να πάρει πιο εύκολα φωτιά. Το καλύτερο για μας. Το ξύδωνη πρέπει να το βάλω γιατί ρουφάει το μπαρούτι. Τώρα θα βάλω και φυτίλι. Τρέχει πολύ γρήγορα. Και ας μετρήσουμε αντίστοιχα. Πλάκα έκανα. Όχι, δεν θα το κάνουμε. Γιατί μπορεί να πάρει και ώρα. Δεν ξέρουμε. Ορίστε το TNT μας. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like ή subscribe.